Γεια σας από τη Λεμεσό και το Running Color. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Σε πολύ λιγότερο από 15 λεπτά θα δοθεί η εκκίνηση. Είναι πολύ περισσότερος ο κόσμος από ό,τι περιμέναμε. Τι έχετε να μας πείτε για το Running Color σήμερα, πώς το βλέπετε? Colors. Έχουμε μικρόφωνο έχει. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Πέρα από την καλησπέρα και την όμορφη αυτή εικόνα που βλέπω, θα ήθελα να δω αν ακούγομαι γι' αυτό, αν ακούγομαι έστω εκεί κάτω, να σηκώσετε τα χέρια ψηλά. Όπως είδατε, είναι πάρα πολύ ζεστή. Πάρα πολύ ζεστή λέμε, τα λέμε σε λίγο. Σιγά σιγά η έναρξη αυτού του μεγάλου event. Θα ήθελα μια μεγάλη φωνή για να ζεσταθούμε. 3, 2, 1. Μπράβο σας, τα λέμε σε λίγο.